Το εναέριο ταξί VTOL της Joby Aviation με ηλεκτρική ενέργεια υδρογόνου ολοκλήρωσε μια πτήση ρεκόρ 842 χιλιόμετρων πάνω από την Καλιφόρνια, παράγοντας μόνο νερό ως άμεσο υποπροϊόν. Η πτήση, η οποία ήταν 3 φορές μεγαλύτερη από τα ρεκόρ απόστασης που έθεσαν τα ηλεκτρικά οχήματα της ίδιας εταιρείας, αποδεικνύει τη δυνατότητα του υδρογόνου να εκτελεί περιφερειακά ταξίδια χωρίς εκπομπές. Το εναέριο ταξί διατήρησε επίσης το 10% του καυσίμου υδρογόνου μετά την πτήση, πράγμα που σημαίνει ότι θα μπορούσε να πετάξει ακόμη περισσότερο στο μέλλον. Η πτήση πραγματοποιήθηκε στις 24 Ιουνίου και είναι η πρώτη πτήση αεροσκάφους με υδρογόνο, ικανό για κάθετη απογείωση και προσγείωση. Οι προηγούμενες πτήσεις με καύσιμα υδρογόνου χρησιμοποιούσαν είτε αεροσκάφη τύπου αεροπλάνου που απαιτούσαν διάδρομο, είτε μικρότερα οχήματα, όπως το μη επανδρωμένο αεροσκάφος της Μεταβίστα. Το αεροταξί VTOL της Joby Aviation είναι ένα τροποποιημένο ηλεκτρικό αεροσκάφος με 6 ρότορες που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αστικές συνθήκες. Το αρχικό όχημα που λειτουργεί με μπαταρία ολοκλήρωσε 40.000 χιλιόμετρα δοκιμών σε πολλές πτήσεις στη βάση της εταιρείας στη Μαρίνα της Καλιφόρνια και πάνω από την πόλη της Νέας Υόρκης. Στη συνέχεια, οι μηχανικοί μετέτρεψαν αυτό το ηλεκτρικό αεροσκάφος με μπαταρία σε υδρογονηλεκτρικό, προσθέτοντας μία δεξαμενή καυσίμου ικανή να αποθηκεύσει 40 κιλά υγρού υδρογόνου, καθώς και ένα σύστημα κυψελών καυσίμου υδρογόνου. Το πλεονέκτημα του σχεδιασμού που λειτουργεί με υδρογόνο είναι ότι μπορεί να προχωρήσει πολύ περισσότερο από το ηλεκτρικό με μπαταρία, το οποίο χρειάζεται επαναφόρτιση κάθε 160 έως 240 χιλιόμετρα. Η εταιρεία σχεδιάζει να ξεκινήσει να πουλά το αρχικό της αεροσκάφος με ηλεκτρική μπαταρία το 2025. Το υδρογονοηλεκτρικό αεροταξί VTOL της Joby Aviation, ωστόσο, θα χρειαστεί περισσότερο χρόνο για να κυκλοφορήσει στην αγορά. Η συντριπτική πλειονότητα των εργασιών σχεδιασμού, δοκιμών και πιστοποίησης μεταφέρεται τώρα στην εμπορευματοποίηση της πτήσης υδρογόνου ηλεκτρισμού, δήλωσε ο Joe Ben Bevirt, ο ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας.